Λοιπόν, είμαστε πάλι εδώ στο Hall 2, στο περίπτωμα της Europack, ο κ. Αλέξανδρος Παρασκευαΐδης, επικεφαλής εταιρείας. Καλησπέρα, κύριε Παρασκευαΐδη. Καλησπέρα σας. Τι παρουσιάζετε φέτος στην έκθεση? Φέτος αποφασίσαμε να δείξουμε τους τρεις βασικούς τομείς της δραστηριότητάς μας. Ο ένας είναι το κομμάτι του ελέγχου της τελικής συσκευασίας. Ο άλλος είναι το κομμάτι του καφέ, όπου έχουμε έτσι μια καθετοποιημένη προσέγγιση. Και ο τρίτος είναι η δυνατότητα που έχουμε στην εταιρεία να στήσουμε ολόκληρες γραμμές και ολόκληρα project και να διαχειριστούμε και συσκευάσουμε ένα προϊόν. Να τα δούμε ένα-ένα. Εδώ τι βλέπουμε? Πίσω μας έχουμε μια γραμμή συσκευασίας, η οποία είναι ήδη κατασκευασμένη για κάποιο πελάτη. Σε αυτήν έχουμε μια μηχανή συσκευαστική του οίκου Ilapac, IMA Ilapac, η οποία μπορεί να δημιουργήσει σακούλα είτε μαξιλάρι είτε με τετράγωνο πάτο. Συνδυάζεται με ένα ζυγό, πολυκέφαλο ζυγό της Isida και έχουμε δημιουργήσει μια γραμμή στημένη και συνδυασμένη για το εργοστάσιο του πελάτη μαζί με την τροφοδοσία του προϊόντος προς τη μηχανή. Μάλιστα. Τώρα συνεχίζουμε. Βλέπουμε εδώ τρεις διαφορετικές μηχανές σε αυτή την πλευρά του περιπτέρου. Εδώ έχουμε τρία κομμάτια που αφορούν τον τελικό έλεγχο της συσκευασίας, ξεκινώντας από ένα X-ray που με ακτίνες Χ ελέγχουμε τον τελικό έλεγχο της την τελική συσκευασία. Εδώ μπορούμε να βρούμε διάφορα ξένα σώματα που έχουν διαφορά μάζας από το βασικό προϊόν. Δίπλα. Ελεγκτής βάρους που ελέγχουμε το βάρος τελικής συσκευασίας και μπορούμε να ελέγξουμε και την τροφοδοσία. Και αυτός είναι ανιχνευτής μετάλλων, ο οποίος για κάποια προϊόντα, ο καθένας έχει τη χρήση του, μπορεί να ελέγξει τη τελική συσκευασία για επιμολύνσεις και να απορρίψει τυχόν προϊόντα. Αν υπάρχει κάτι ανεπιθύμητο ως συστατικό μέσα στο προϊόν. Τελική δικλείδα ασφαλείας για το προϊόν. Ωραία, πάμε να δούμε λοιπόν και στην άλλη πλευρά του περιπτέρου. Βλέπω εδώ επίσης τρεις μηχανές. Πάμε από μπροστά για να δούμε τι ακριβώς κάνουν. Αυτό μου θυμίζει κάτι για καφέ, καλά καταλαβαίνω. Αυτό είναι καβουρδιστήρι. Είναι το μικρότερο μοντέλο ή το δεύτερο μικρότερο μοντέλο που παράγει η Probat. Η Probat, μια εταιρεία 156 χρόνια, είναι ο κυρίαρχος της αγοράς στα καβουρδιστήρια του καφέ. Εμείς είμαστε πάρα πολλά χρόνια αντιπρόσωποι της. Αυτό είναι για 5 κιλά και έχει όλους τους αυτοματισμούς για να μπορέσει κανείς να κάνει specialty coffees και άλλες παραγωγές. Στη συνέχεια. Δίπλα έχουμε έναν μετακαυστήρα, ο οποίος ουσιαστικά καθαρίζει τα καυσαέρια του καβουρδιστηριού. Άρα το κάνει, είναι ηλεκτρικός, δεν χρειάζεται έξτρα καύσιμο. Και αυτός έχει τη δυνατότητα να μπορέσει κανείς να στηθεί και σε αστικές περιοχές όπου υπάρχει θέμα με τα καυσαέρια ή τη μυρωδιά. Το επόμενο είναι ένας μήλος, ο οποίος χρησιμοποιείται για την άλεση του καφέ. Αυτός μπορεί να βγει σε διάφορες εφαρμογές για ελληνικό, για φίλτρο ή για κάψουλα. Και εμείς έχουμε και τη δυνατότητα να παραδώσουμε και ολόκληρες γραμμές για κάψουλα συμβατή με εσπρέσο μηχανές. Μαζί με την πρώτη ύλη που είναι η κάψουλα, τα αλουμινόφυλλα και όλη τη. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Παρασκευαΐδη. Καλή συνέχεια στην έκθεση. Κυρίες και κύριοι, τελειώσαμε το Hall 2. Τα ξαναλέμε σε λίγο από περίπτερα εταιριών στο Hall νούμερο 4.